Σολής στο κλαρινέτο θα εκπροσωπήσει την Κύπρο στο διαγωνισμό Eurovision Young Musicians, ο οποίος θα διεξαχθεί στις 6 Ιουνίου στο Γερεβάν, την πρωτεύουσα της Αρμενίας. Όπως ανακοινώνει το ΡΙΚ, ο 18χρονος επελέγει μετά από ακρόαση, η οποία πραγματοποιήθηκε χθες από τριμελή κριτική επιτροπή. Αποτελείται από τη Χάρα Χαραλαμπίδου Αναστασίου, επιθεωρήτρια μουσικής μέσης εκπαίδευσης, το διευθυντή ορχήστρας Πέτρο Στυλιανού και τον πιανίστα Μάριο Ιωάννου. Όλοι οι συμμετέχοντες, σημειώνεται, αξιολογήθηκαν βάσει καλλιτεχνικής αρτιότητας, τεχνικής κατάρτισης και σκηνικής παρουσίας.